στο vlog. Πάμε! Πιο δυνατή φέτος. Πιο δυνατή. Ξέρουμε ότι θα έχουμε ζεστό νερό στο δωμάτιο. Καβεδούδες, πάμε λέει. Δεν έχουμε φτάσει ούτε Πάτρα, είμαστε ακόμα Αθήνα και η Κλειό τα έχει χάσει. Πολύ νωρίς για μένα η αλήθεια είναι. Αλλά έχουμε δύναμη. Καλό αυτό. Πού πας? Να βάλει αέρα στα λάστιχα μήπως? Κάνεις καλή δουλειά. Μας πάει Τα τα λέμε παιδιά. στον δρόμο, παιδιά. Τα λέμε. Bye bye. Bye. Γεια. Φτάσαμε. Αυτή τη φορά τραβάει το βίντεο. Το σκυλάκι. Estella Beach. Φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Καλά είναι. Τράπες. Nice. Και η τουαλέτα. Ωραία. Έξω στο μπαλκόνι. Εδώ πράγματα. Μια χαρά. Γατούλα. Γιατί ήρθες στα πραγματάκια μου? Έχει πάρα πολύ. Εγώ πίνασα πάντως. Μπράβο ρε Έρικα. Πεινάω. Αυτή είναι η μάσκα από πέρσι. Επέστρεψε. Πάμε να βρούμε σούπερ μάρκετ. Μόνο και μόνο για σούπερ μάρκετ ρε παιδιά, 4 χιλιόμετρα μακριά. Πραγματικά. Έρχεται κάποιος, όπα. Γεια σας. Πέρα, Σιλόφωνος Πάτρα. άμα είστε αλήσος, Πάτρα, εδώ που είμαστε, εδώ να έρθετε. Το vlog από τα Lidl. Τι έχεις ντυθεί? Κάτσκινε. Το άλλο που μπήκα Δεν σε μου θυμίζει 9 βασικά. κουνόπανο. Η μητέρα της Ραπουνζέλ. Αυτό θα έλεγα η πλούσια αυτή από την οικογένεια. Κάτι σιδερόβερ και δεν μπορούσε να η ώρα έχει πάει. Το πιπερό μου. Στα βράχια. Και εγώ ήμουν στα βράχια αυτά. Μα φρουδάκι, Όποια και. βότκα grapefruit. Και όχι, δεν έχουμε πάρει μόνο αυτά, έχουμε πάρει και Ναι, μπουκάλι. ρε. Πιπερό. Παραγωγή, είναι επαγγελματικά αυτά τα πράγματα που βλέπετε κυρίως. Ναι. Πολύ παρακαλώ, like, comment και subscribe. Είμαστε οργανωμένοι αυτή τη φορά, ρε παιδιά. Πάμε! Θέλω φαΐ για κάποιο λόγο, παιδιά. Και εγώ φαΐ θα ήθελα. Μυρίζω καλαμάκια. Καλαμάκια. Είσαι η Ερίκα Vlog. Με Έρικα Είμαι Vlog. subscriber σου. Είσαι. Είμαι. Δεν έχω 50 να σου δώσω. Δεν το κατάλαβες καν. Πες το πάλι. Πες το πάλι. Kiss or slap. I want both. But in... Ακριβώς κλείσαμε τα δωμάτια, γι' αυτό ακριβώς γράψαμε χιλιόμετρα. Πες τα. Αυτό έχουμε έρθει εδώ πιωμένοι, Πες τα. μαστουρωμένοι και χαρούμενοι. Πες μου πάλι γιατί ήρθαμε. Party! Party girl, party! Πόσο διαφορετικά πάρτι ρε φίλε, και κάθε ένα διαφορετικό μου.
Καλά τώρα, Πάμε να πιούμε καφέ. Παπαπαλά έχει καφέ. Όχι φραπέ, καφέ. Φραπέ, καφέ. Ναι, φραπέ. Φρέντο εσπρέσο, αυτό είναι φραπέ. Σαν φρέντο εσπρέσο. Anyways. Φεύγουμε για Αθήνα.